Υπάρχουν κάποιες τροφές που δεν λήγουν ποτέ ή κρατάνε πάνω από 10 χρόνια σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Πολλοί είναι αυτοί που έχουν ένα ντουλάπι στο σπίτι γεμάτο τρόφιμα ως απόθεμα για πάντα ενδεχόμενο. Σήμερα θα σας πούμε για κάποιες τροφές που αντέχουν σχεδόν για πάντα. Άσπρο ρύζι. Δεν είναι όλα τα ρύζια ίδια. Θα νομίζατε πως το καστανό και το λευκό ρύζι διαρκούν το ίδιο, αλλά αυτό είναι λάθος. Λόγω των ελαίων που υπάρχουν στο καστανό ρύζι, μπορεί να διαρκέσει το πολύ 6 μήνες, ενώ το λευκό ρύζι μπορεί να κρατήσει ακόμη και για 30 χρόνια να αποθηκευθεί σωστά. Δηλαδή, να είναι ρεστογός κλεισμένο και σε μέρος σκοτεινό με χαμηλή θερμοκρασία. Μέλι. Το πιο παλιό βάζο μέλι που έχει βρεθεί είναι πάνω από 2.000 χρόνων. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί πως διαρκεί τόσο πολύ το μέλι? Είναι υψηλά οξυδοτικό, με πολύ χαμηλή υγρασία. Κάτι που δημιουργεί ευνοϊκό περιβάλλον που δεν εκτίθεται σε βακτήρια. Αν σφραγιστεί και σφραγιστεί κατάλληλα, μπορεί να κρατήσει για πάντα. Αλάτι. Αυτό είναι λίγο πολύ γνωστό σε όλους. Θέλω να πω, χρησιμοποιούμε το αλάτι για να διατηρήσουμε άλλα τρόφιμα. Είναι λογικό λοιπόν πως το αλάτι το ίδιο μπορεί να κρατήσει για πολύ μεγάλο διάστημα. Ζάχαρη. Εδώ το πιο σημαντικό είναι η υγρασία. Αν κρατήσουμε την υγρασία μακριά, τότε θα μπορέσει να διαρκέσει ακόμη περισσότερο. Ξερά φασόλια. Τα ξερά φασόλια κρατάνε πάρα πολύ και το ξέρει κάθε φτωχικό σπίτι. Όταν ήταν ώρα για φαγητό στα παλιά χρόνια και ήμασταν σε δύσκολη οικονομική κατάσταση, μουλιάζαμε τα φασόλια για λίγες ώρες και μετά τα μαγειρεύαμε. Υπάρχουν έρευνες που έχουν δείξει πως ακόμη και μετά από 3 δεκαετίες κρατάνε μια χαρά, αν και σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να έχει αλλοιωθεί κάπως η γεύση τους. Όμως το στομάχι σας θα το κρατήσει γεμάτο. Καθαρό σιρόπι σφενδάμου. Λέξεις όπως το για πάντα δεν θα πρέπει να χρησιμοποιούνται έτσι απλά. Παρ' όλα αυτά, το Πανεπιστήμιο της Γιούτα έκανε έρευνες και απέδειξε πως το σιρόπι σφενδάμου κρατάει για πάντα. Κυριολεκτικά για πάντα, όπως και το μέλι. Αντιστέκεται στα μικρόβια καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο τρόφιμο. Γάλα σε σκόνη. Αν και δεν είναι και τόσο γευστικό, θα κρατήσει πολύ περισσότερο από το συσκευασμένο γάλα. Όλοι έχουμε ακούσει πόσο άσχημα μυρίζει το γάλα όταν χαλάσει. Γίνεται σύντομα και συνήθως το φρέσκο γάλα πολύ πιο γρήγορα. Σίγουρα λοιπόν δεν θα σε ενοχλήσει και τόσο πολύ η γεύση του γάλατος σε σκόνη αν κάτι πάει στραβά. Αλκοολούχα ποτά. Τα καθαρά αλκοολούχα ποτά μπορεί να συντηρηθούν για πολλά χρόνια, ενώ τα λικέρ ή τα ποτά με φρουτώδες γεύσεις αλλοιώνονται και χαλάνε πολύ γρήγορα. Βοδινό αποξηραμένο κρέας. Δίνει ένα εξαιρετικό φαγητό που μπορεί να μαγειρευτεί με πολλούς τρόπους. Μπορεί να είναι παράξενο για μερικούς, αλλά είναι πολύ χρήσιμο για τέτοιες περιπτώσεις. Κρέας, λαχανικά και φρούτα κονσέρβα. Όλα εκείνα τα ζαμπονάκια που κορόιδευες θα αποδειχθούν σωτήρια σε μια κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Βέβαια, για να τα αγοράσεις αυτά θα δώσεις περιουσία ολόκληρη. Αλλά είναι κάτι που θα χρειαστεί να έχουμε όλοι στα ντουλάπια μας εξαιτίας της πρωτεΐνης που περιέχει. Επίσης και 4 άλλα τρόφιμα που δεν χαλάνε γρήγορα είναι το φουστικό βούτυρο, το αλεύρι, οι νυφάδες δρόμης και η σόγια.